Ένας Βρετανός προσπαθεί να μηνύσει την Apple για το διαζύγιο που του ζήτησε η σύζυγός του, όταν βρήκε μηνύματά του με μια άλλη γυναίκα στο iMac. Ο άνδρας ισχυρίζεται ότι είχε διαγράψει τα μηνύματα από το iPhone του, αλλά αυτά ήταν ακόμα προσβάσιμα στο iMac και γι' αυτό κατηγορεί την Apple. Τα τελευταία χρόνια του γάμου του, ένας άντρας που αναφέρεται ως Richard άρχισε να χρησιμοποιεί υπηρεσίες επικοινωνίας με γυναίκες εν αγνούεια της γυναίκας του. Επικοινωνούσε μαζί τους μέσω του iMessages στο iPhone του, αλλά στη συνέχεια διέγραψε τα μηνύματα. Ωστόσο, παρόλο που προσπάθησε να καλύψει τα ίχνη του στο iPhone, δεν σκέφτηκε ότι το οικοσύστημα της Apple συγχρονίζει αυτόματα το ιστορικό μηνυμάτων του με το οικογενειακό iMac. Η σύζυγος είδε τα μηνύματα όταν άνοιξε το iMessage στο iMac. Είδε επίσης μηνύματα που είχαν σταλεί τα τελευταία χρόνια, αποκαλύπτοντας τη μακρά περίοδο απιστίας από τον σύζυγό της. Τα μηνύματα την οδήγησαν στην υποβολή αίτησης διαζυγίου. Σύμφωνα με την έκθεση, ο άνδρας έχασε περισσότερες από 5 εκατομμύρια λίρες στο διαζύγιο. Για κάποιο λόγο, που προφανώς δεν έχει καμιά λογική, ο άπιστος άνδρας θέλει τώρα να πάρει αυτά τα χρήματα από την Apple. Μάλιστα, προσπαθεί να πείσει και άλλους άντρες που έχουν αντιμετωπίσει το ίδιο ζήτημα να τον ακολουθήσουν και να μηνύσουν την Apple. Ο άνδρας κατηγορεί την Apple ότι δεν καθιστά σαφές στους πελάτες ότι τα μηνύματα μπορούν να συγχρονιστούν μεταξύ άλλων συσκευών Apple στον ίδιο λογαριασμό, ακόμα και αν έχουν διαγραφεί στο iPhone. Είπε ακόμα ότι αυτός ήταν ένας πολύ βάναυσος τρόπος να το μάθει η γυναίκα του και πιστεύει ότι αν δεν είχε δει τα μηνύματα και τις είχε μιλήσει λογικά, δεν θα έφταναν στο διαζύγιο. Ο μεσήλικας επιχειρηματίας ζήτησε από τη δικηγορική εταιρεία Rosenblatt με έδρα το Λονδίνο να υποβάλει μήνυση κατά της Apple. Ωστόσο, θα πρέπει να υπάρξουν τεράστιες αλλαγές στην νομοθεσία του Ηνωμένου Βασιλείου για να κατηγορηθεί ή να θεωρηθεί υπεύθυνη η Apple για το διαζύγιο ενός άνδρα. Η δικηγορική εταιρεία πιστεύει ότι μπορεί να τα καταφέρει, αλλά μάλλον δεν έχει ελέγξει καλά τους όρους της Apple. Η Apple δύσκολα θα επηρεαστεί από αυτή την υπόθεση. Στην πραγματικότητα, αυτός ο άνδρας κορόιδευε τη γυναίκα του και αντί να αναλάβει τις δικές του ευθύνες, προσπαθεί να κατηγορήσει την Apple επειδή η σύζυγός του είδε τελικά τα μηνύματα που αντάλλασε με άλλες γυναίκες.